τονίσω αυτό που βλέπω κάθε μέρα στο σχολείο μας. Παρ' όλα αυτά, έχει δημιουργήσει ιδιαίτερες σπαθιές. Και αυτό είναι μια μήκωση που ίσως δεν καταλαβαίνετε, μπορώ να σας αγκαλιάσω να σας ασχάσω στη συνέχεια. Σας παρακαλώ να μην το κάνετε. Εξακολουθώ να είμαι αυτιστική και δεν μ' αρέσει να με αγγίζουν. Ήθελα να ρωτήσω δύο πράγματα και πιστεύω στην εμπειρία σας βέβαια. Το ένα είναι τι σχέση έχετε με το χιούμορ. Το χιούμορ κατά κανόνα έχει μέσα το απρόσμενο, το απροσδόκητο. Και το δεύτερο είναι κάποια πράγματα τα οποία δεν συμφωνούν με κάποιες σύγχρονες αντιλήψεις. Για παράδειγμα, συνηθίζουμε να μην μιλάμε για αυτιστικούς. Διότι όταν λέμε ο αυτιστικός, κατακλείζουμε το συγκεκριμένο πρόσωπο με τα στοιχεία του αυτισμού. Ενώ ο αυτιστικός έχει πολλά άλλα χαρακτηριστικά και αυτισμό. Όπως βέβαια είναι ο καθυστερημένος. Μπορούμε να πούμε το παιδί με μερική καθυστέρηση. Και αν επιτρέπετε και ένα τρίτο, διότι κάνουμε εδώ. Είναι αλήθεια ότι έχουμε μια λίγο διαφορετική αίσθηση του χιούμορ από την ευρωτική. Και πιστεύω ότι ο λόγος που γίνεται αυτό είναι επειδή σκεφτόμαστε διαφορετικά. Το χιούμορ, για να γίνει κάποιο αστείο, πρέπει να συνδεθεί με κάτι που έχεις ήδη μέσα στο μυαλό σου, κάτι που έχεις ήδη δει, ακούσει κάτι, οπότε κάνεις τη σύνδεση και βγαίνει το αστείο. Αν το μυαλό αυτού του οποίου λες το αστείο δεν έχει αυτές τις πληροφορίες, ας πούμε, δεν θα μπορέσει να κάνει τη σύνδεση και δεν θα μπορεί να καταλάβει το αστείο. Οπότε και το αστείο έχει σχέση με αυτό που σας έλεγα, τις συνδέσεις και πώς συνδέουμε τα πράγματα και πώς παίρνουν ορισμένα πράγματα συνδεδομένα. Για να καταλάβετε το αυτιστικό χιούμορ θα σας πω ένα αυτιστικό αστείο. Έτσι. Είσαστε έτοιμοι? Πάει ένα άλογο σε ένα μπαρ. Το κοιτάει ο μπάρμαν και του λέει «Γιατί αυτά τα μούτρα?» Δεν γελάσετε, και όμως για μένα αυτό είναι το πιο αστείο πράγμα. Γιατί μέσα στο μυαλό μου αμέσως κάνω την εικόνα του αλόγου που έχει μια μακριά μούτρα. Οπότε τα μούτρα του είναι πεσμένα, τεράστια. Οπότε κάνοντας αυτή την εικόνα για μένα είναι αστείο. Για σας δεν είναι. Έτσι γίνεται η διαφορά. Και η επόμενη ερώτηση που μου κάνατε στην ομάδα ήταν. Μια παρατήρηση με περισσότερο για την ορολογία που χρησιμοποιείτε, που νομίζω ότι δεν είναι απόλυτα σύμφωνη με αυτό που επιχειρούμε, επειδή είναι ένας χώρος ευρύτερου προβληματισμού για θέματα αναπηρίας. Αν μου επιτρέπετε, και κάτι ακόμα, αν μου επιτρέπετε, αν κατάλαβα καλά, θεωρήσατε και πιστέψατε ότι θήκατε ότι έχετε αυτισμό. Έχω διάγνωση αυτισμό. Δεν θα πω. Δεν έχω διάγνωσα απλώς ότι είδατε κάτι στο νησίδα. Αυτό που κινήθησα και όταν το ανακάλυψα. Ευχαριστώ πολύ. Ίσως να πρέπει να το συμπληρώσω και αυτό, ότι η ταινία με την Deborah Grant που ήταν στο BBC έγινε πριν από 2 χρόνια, αφού κατάλαβα ότι αυτό που έχω έχει κάποιο όνομα, πήγα και έκανα διάγνωση. Επειδή δεν ζω στην Ελλάδα, ζω και στην Ελλάδα. Ζω εδώ και 20 χρόνια στο Άμστερνταμ της Ολλανδίας. Πήγα εκεί σε ένα από τα νοσοκομεία, στην ψυχιατρική κλινική αυτού του νοσοκομείου και τους είπα θέλω να μου κάνετε διάγνωση. Η διάγνωση έγινε ως εξής. Καταρχάς γίνανε 5 συναντήσεις μαζί με 2 ψυχιάτρους, 2 μαθητευόμενους ψυχιάτρους και έναν ο οποίος έγραφε όλα αυτά που λέγαμε. Αυτοί βγάλανε ένα συμπέρασμα ότι πράγματι είμαι μέσα στο φάσμα του αυτισμού, αλλά επειδή δεν μπορούσα, επειδή είμαι ενήλικας και είναι πιο δύσκολο να γίνει διάγνωση στους ενήλικες, με πλασάρανε σε αυτό που λένε στην Ολλανδία autism team, που είναι μια ομάδα αυτισμού ειδικευμένη στο να κάνει διαγνώσεις. Και η διάγνωση που έγινε με αυτούς έγινε ως εξής. Πάλι έγιναν κάποιες συνομιλίες με μία ψυχολόγο, έναν ψυχίατρο, έγινε επίσκεψη στο σπίτι μου για να δούμε πώς ζω, πώς είναι η καθημερινή μου ζωή.
Και τώρα στις 18 Ιουνίου θα βγάλουν το τελικό πόρισμα και θα μου δώσουν το χαρτί το official. Αλλά ξέρω ήδη 100% ότι είμαι στο φάσμα του αυτισμού. Από αυτά που ξέρω και έχω διαβάσει, ξέρω ότι έχω Asperger, λόγω της ικανότητας της ομιλίας ή υψηλής λειτουργικότητας αυτισμού. Δηλαδή αυτά τα δύο είναι κατά 99,9% σίγουρο. Και από τις 18 Ιουνίου θα έχω και το χαρτί, για όποιον δεν πιστεύει το ρίχνω. Για την ορολογία. Για την ορολογία. Ευχαριστώ που ευχαριστήσεις. Πιστεύω ότι ως τώρα, επειδή αυτοί που μιλούσαν για τα άτομα με αυτισμό ήταν οι τρίτοι και λέγανε αυτό το άτομο έχει αυτισμό. Ας το βάλουμε κάτω. Όταν μιλάτε για κάποιον που είναι τυφλός, λέτε αυτό το άτομο, αυτός έχει τύφλωση. Λέτε αυτός είναι τυφλός. Αυτός είναι τυφλός. Και οι ίδιοι κουφοί λένε είμαι κουφός. Δεν λένε είμαι άτομο με κόφωση. Δεν λένε τυφλή είμαι άτομο με τύφλωση. Είμαι αυτιστική και είμαι περήφανη που είμαι αυτιστική. Από εκεί ξεκινάει η ορολογία. Αναλόγως ποιος την αναφέρει. Ένας απ' έξω ή ένας από μέσα. Οι αυτιστικοί μιλάνε για τον εαυτό τους και λένε είμαι αυτιστικός. Είμαι Asperger. Ονομάζομαι Γεωργία Τσούμπα και είμαι μητέρα τριδήμων με αυτισμό. Ο ένας είναι στο σύνδρομο Asperger ή αυτισμός ψυχικής λειτουργικότητας και χαίρομαι πάρα πολύ ότι είναι αυτός ο σύντροφος και θα μπορεί και ο λίγος να έχει κάποια φωνή, φίλους που θα το καταλαβαίνουν ακριβώς, αλλά το ερώτημα που θέλω να θέσω είναι τι γίνεται με τα άλλα παιδιά με αυτισμό, όπως είναι ο Άγγελος που έχει τυπικό αυτισμό και η ζωή είναι πάρα πολύ δύσκολη με τον Άγγελο και επηρεάζει τη ζωή όλων από την έλλειψη των κατάλληλων δομών και από το ότι το κράτος δεν φροντίζει για αυτά τα παιδιά και αν έχεις χρήματα, ίσως κάτι μπορεί να κάνει ή να το πας στο εσωτερικό, όπως κάνουν κάποιοι εφοπλιστές. Τα πάνε στα πολύ ωραία κέντρα της Ελβετίας και της Αγγλίας ή κάποιοι άλλοι με τον τρόπο. Και όντως έχω σοκαριστεί με τον τρόπο που σκέφτεται, με τον τρόπο που σκέφτονται τα αυτιστικά άτομα. Και θέλω μια απάντηση στο εξής. Ένα, ήρθε το πρώτο. Όταν ρωτάω το γιο μου που έχει τυπικό αυτισμό, θες μπανάνα ή μήλο, και επειδή ξέρω ότι μπορεί να υπολογίσει και να μου πει μήλο και να μην το εννοεί, το ρωτάω. Θες μήλο ή μπανάνα, και μπορεί να μου πει μπανάνα και να μην θέλει τίποτα. Τι συνδέσεις κάνει